του ρατσισμού. Προσοχή οι παίκτες της Motherwell. Κάθε ομάδα επιλεκτική στο Άντεν Πάρκ, αλλά η Μόσερα από μόνη της δεν δίνει νίκη. Άνοβιτς που ανεβαίνει ξανά, κάνει και τη σέντρα, δεν μπόρεσε να πάρει την κεφαλιά εκεί ο Ιάπωνος ο Φουρουχάση. Στη συνέχεια καταφέρνει ο Μακέι. Ωραία η παλιά του Μαγκρέγκορ που βγάζει με χώρο τον Τζόνστον, ο οποίος κάνει και το γύρισμα. Η μπάλα προσπάθησε ο Κάμπελ να προωθήσει. Ο Τέιλορ θα αφήσει έξω για τον Τέρμπουλ που κάνει μια σέντρα σουτ. Ο Τέιλορ τώρα το σουτ, η ασθενής απόκρουση από τον τερματοφύλακα της Χιμπέρνιαν και μεγάλη χαμένη ευκαιρία από τον Άμπαντα στη συνέχεια. Νιουέλ λοιπόν γεμίζει προς την περιοχή της Celtic, η κεφαλιά, η εκτέλεση λοιπόν του κόρνερ με τον Τέιλορ να πέφτει στο έδαφος από ένα πάτημα του Μαγκίν. Έδωσε πολύ ύψος στην μπάλα. Ο Μπίτον. Το γύρισμα εδώ τώρα στην περιοχή. Ο Φουρουχάση. Το συμπάλα που φτάνει στον Νίσμπετ. Σηκώνει ο Νίσμπετ δεύτερο δοκάρι. Δεν απλώς το πόδι. Ανεβαίνουν ωραία οι Κέλτες. Η παλιά μες στην περιοχή. Ο Φουρουχάση. Offside λέει ο βοηθός. Το σήκωσε. Εδώ τώρα για να δούμε εδώ τώρα το γύρισμα στην περιοχή. Γιουράνοβιτς λοιπόν εκτελεί απομάκρυνση προσωρινά. Προσπάθησε ξανά η Celtic να βγει. Για να δούμε τώρα ξανά την Celtic που προσπάθησε να φτάσει. Έπαιξε με πάσα τελικά με τον Φουρουχάση να μην την εκμεταλλεύεται την πάσα του Μπίτον. Γέμισμα τώρα προς την περιοχή της Celtic με το αριστερά για να παίξει το 1-2 με τον Τζόνστον, ο οποίος πατάει περιοχή. Πολλές οι κόντρες εδώ, Φουρουχάση εκμεταλλεύεται την ταχύτητά του, βρίσκεται στο έδαφος. Σφύριγμα δεν ακούγεται από τον διαιτητή που δίνει out. Το θέμα είναι ότι η Celtic με τον Μπίτον έχει την μπάλα στην κατοχή της. Ο Μπίτον που 44ο λεπτό του τελικού, ο Γιουράνοβιτς παίρνει φόρα, εκτελεί. Η παλιά του Κάμπελ δεν πέρασε. Ο Μπίτον για τον Τέιλορ. Φύνει το πλεονέκτημα ο Μπίτον. Γιουράνοβιτς δεν ήταν κάτι. Προσωρινά ο Μαγκρέγκορ νέο γέμισμα, ο Φουρουχάση εκεί. Οι παίκτες της Celtic, ο Φουρουχάση δεν έκανε καλή παλιά. Εδώ αφήνει ο διαιτητής, ο Φουρουχάση παίρνει ξανά την μπάλα. Θα κάνει και το σούτ, η κόντρα και κόρνερ. Καθοριστική κόντρα των Χάνλον. Φουρουχάση φάνηκε να ρίχνει αντίπαλό του στο έδαφος, αλλά ο Μπόιλ στην εκτέλεση του κόρνερ. Είναι καλό το κόρνερ, δεν βγαίνει ο Χαρτ και το πληρώνει η Celtic. Η μπάλα έχει περάσει τη γραμμή. Να η Χιμπέρνιαν που κάνει το 1-0 με τον Χάνλον. Και πάει να δημιουργηθεί τεράστια έκπληξη στο League Cup Σκωτίας. Και βλέπετε πως κάνουν προσπάθεια και security να κρατήσει. Να ψάξει την ισοφάριση. Αμέσως ο Φουρουχάς σου πλασάρει. 1-1 η Celtic. Εντυπωσιακή εξέλιξη. Ούτε 10 δευτερόλεπτα δεν πέρασαν από τη σέντρα και η Celtic ισοφαρίζει. Τρομερά πράγματα γίνονται στον τελικό. Τώρα η παλιά από τον προσπαθεί να περάσει, κράτησε την μπάλα του αγωνιστικού χώρου, είναι στην περιοχή της Χιμπέρνιαν ο Ρόγκιτς, αλλά ο Ρόγκιτς βλέπει την κούρσα του Τέιλορ, του πετάει την μπάλα, ο Τέιλορ με το δεξί κόντρα καταλήγει θαρά στην μπάλα το τάκλιν. Έρχεται ο Φουρουχάση και παίρνει δυναμικά ο Ιάπωνας, ψάχνει και το σουτ, άφησε την μπάλα δίπλα του στον Τζόνστον που κάνει και τη σέντρα στο δεύτερο δοκάρι. Παίκτες της Χιμπέρνιαν, Ρόγκιτς στρώνει την μπάλα στον Άμπαντα, χαμηλά για τον Φουρουχάση, αλλά δεν μπορεί αυτός να σουτάρει σωστά. Στο 56 Κιόγκο και κόρνερ έδωσε και ο διαιτητής. Ο Μαγκρέγκορ εκτέλεσε η κεφαλιά. Μπίτον, κρατάει ο Μπίτον, ο Φουρουχάση δεν κινείται.
Εδώ Τέιλορ πρώνει στο Μαγκρέγκορ. Ξανά ο Ρόγκιτς. Κάνει και μια σέντρα σουτ. Χιμπέρνιαν που προσπαθεί. Στάρει ο Μαγκρέγκορ. Κίνηση από τον Γιουράνοβιτς. Πολύ δυνατή. Δεύτερο ημιχρόνου. Δεν υπάρχει φάουλ εδώ. Αφήνει ο διαιτητής. Ρόγκιτς. Το γύρισμα από τον Αμπάντα. Κατάφεραν και έδιωξαν σε κόρ. Λάθος ο Στάρφελτ. Η Χιμπέρνιαν έχει την ευκαιρία τεράστια για να κάνει το 2-1, αλλά δεν μπορεί να πλασάρει ο Νίσμπετ. Το βγάλε ο Χαρτ. Σέλτικ που ψάχνει το δεύτερο γκολ. Ο Τζόνστον στο σουτ. Η Σέλτικ. Κεφαλιές ο Πόρτιους εκεί προσπαθεί, αλλά από σέντρα τώρα στην περιοχή ξανά. Εδώ ο Ισραηλινός θέλει να πατήσει περιοχή, τα καταφέρνει, δεν περνάει προσωρινά. Ο Ρόγκιτς έρχεται. Τώρα ο Κιόγκο έχει ξεφύγει από την άμυνα της Χιμπέρνιαν. Ο Ιάπωνας κάνει το 2-1 στο 72 για την Celtic. Τους έπιασε όλους στον ύπνο. Και καταφέρνει και σκοράρει για δεύτερη φορά στον τελικό. Και δίνει το προβάδισμα στην Celtic. Από τον Αλάν. Εδώ υπάρχει δοκάρι για την Χιμπέρνιαν, αλλά υπάρχει και σπρώξιμο νωρίτερα. Γκίτς κάνει επιδείξη τεχνικής. Κάνει και την παλιά. Η σημαία μένει κάτω. Η Μπαλαπιούς κοντρολάρει στην αντίπαλη περιοχή. Ευκαιρία. Ο Χαρτόβγαλε. Callum McGregor will hold it aloft.